γιο ζούσε μια φτωχιά οικογένεια. Η Μαριά και ο Πέτρος με τις δυο των ευθιατέρες. Η Μαριά ήταν πολύ προκομμένη. Σηκώνουνταν την αυγή. Μαγείρευγαινε. Εσυήριζενε το σπίτι και πάενε και στα χωράφια. Αμέ, ο άντρας ο Πέτρος όμως, που ήταν τεμπέλης, τούρεσαινε όλο η ξάπλα. Και η Μαριά ήρχουνταν σε απελπισία. Ήταν να κάνει με τον Πέτρο που δεν ήθελε να ασχοληθεί με τίποτα. Όταν ήρθε η εποχή να ζευγαρίσουνε τα χωράφια, λέει στον άντρατζι τον Πέτρο: «Άντε άντρα μου, πάρε αυτό το τσουβάλι που έχει ένιμα μέσα και πάνε στο χωράφι να το ζευγαρίσεις και να το σπείρεις». Αυτός ήκανε στην αρχή πως δεν ήκουένε. «Άντε δάντρα μου, άντε θα σε παρακαλώ να δούμε νέιτα θα γεννούμενε». Με τα πολλά, τι να κάνει αυτός για να την ξεφορτωθεί? Παίρνει το τσουβάλι με τους σπόρους, πάει στο χωράφι και αφού ήταν ντεμπέλης, τι κάνει? Και ο πονηρούλης κοιτάει γύρου-γύρου, δεν βλέπει κανένα. Ανοίγει ένα λάκκο, ρίχνει όλους τους σπόρους μέσα και ύστερα τους σκεπάζει με λίγο χώμα. Μετά γυρνάει στο σπίτι και έκανε και το κουρασμένο της Μαριάς. «Ω, καλώς τον άντρα μου, τόσο νωρίς ετέλεψες». «Μνήστητη μου κύριε, πρόκοψε ο άντρας μου». «Βρε, εμαγκανίστηκα μάνι να τελέψω για να μην βραδιαχτώ. Αλλά να ξέρεις, το σπειρά, εσύ θα το θερίσεις». «Καλά», λέει η Μαριά. Πέρασε ο καιρός και ήρθε η εποχή του θέρους. «Άντε, πάμε άντρα μου να θερίσουμε το γέννημα». Μα ο Πέτρος τώρα πού να πάει, αφού δεν είχαινε ούτε οργώσει, ούτε ζευγαρίσει, ούτε είχαινε σπείρι. Όμως είχε την τύχη με το μέρος του. Τότε που ήρυξε τη σπόρη, έκανε μια καλή βροχή, 5-6 ώρες και το χωράφι είχαινε πλημμυρίσει και πήγανε οι σπόροι παντού σε όλο. Αλλά αυτός βέβαια δεν το ξέρε και έτσι λέει: «Άσε με τώρα που θα πάω να θερίζω». «Και πώς θα ζήσουμε», λέει η Μαριά. «Άντε προχώρα». Με τα πολλά ήταν να κάνει, πάνε στο χωράφι και τι να δουνε? Τυχερός ο Πέτρος. Το γέννημα, κυματάκια, να το φυσάει ο άνεμος σαν τα κυματάκια της θάλασσας. Άνοιξε τα μάτια του και δεν πίστευε μπροστά του. Η καλή μου η τύχη», λέει πάλι. «Λοιπόν γυναίκα, το σπειρά, εσύ θα το θερίζεις, τα πάμε αυτά». «Καλά», λέει η Μαριά. Βάζει το μαντίλι της, παίρνει το δρεπάνι και αρχίζει να θερίζει. Και ο Πέτρος, ξέρετε, ο τεμπέλης τι έκανε? Έκατσε κάτω από μια φίδα για να ακούει τα τζιτζίκια και να ξεκουραστεί, λέει, γιατί ήταν πολύ κουρασμένος. Αλλά ξαφνικά από το πουθενά και καθώς δούλευε η Μαριά, εμφανίζεται ένας άνθρωπος εκεί και ζήτηξε νερό του Πέτρου. Μα αυτός βαριότανε που ίζαινε, σήκωσενε το ποδάρι του καθώς ήταν εξαπλωμένος κάτω από τη φίδα και του λέει: «Να, πάενε από εκεί κάτω που είναι ένα πιάδι
και βγάλε νερό και άσε με στην ησυχία μου. Και δεν μου λες, του λέει ο άγνωστος, γιατί λέει δουλεύει η γυναίκα σου και εσύ είσαι εξαπλωμένος, λέει εδώ πέρα. Μπας και είσαι αρρωστημένος. Εγώ αρρωστημένος, εγώ το σπήρα, ευτή να το θερήσει. Τότε παίρνει ο άγνωστος το ραβί και να τη μια και να την άλλη και να τον κάνει τον Πέτρο μαύρο στο ξύλο και του λέει, πάει γρήγορα να βοηθήσεις τη γυναίκα σου και αν δεν τελέψεις, κακομοίρη μου, να μην σταματήσεις, γιατί θα είμαι πάνω στο κορφάρι και θα ξανείω κάτω και άμα δω και σταματήσεις θα έρθω και θα φας κι άλλες. Τι να κάνει ο Πέτρος? Έπιασανε το δρεπάνι και θέριζενε μάνι και δεν σταμάτανε καθόλου κι ήρθανε το μεσημέρι και λέει η γυναίκα του, βρε άντρα μου, κάτσε λίγο, τι έπαθες, κάτσε λίγο να ξενιστικωθείς, να φας λίγο ψωμοτηράκι, να πιείς και λίγο νερό. Όχι, δέτονε, ακόμα είναι εκεί απάνω, τον βλέπω εγώ. Συνέχιζε αυτός, συνέχιζε να θερίζει, ο άγνωστος είχε φύγει, αλλά είχε αφήσει την καζακίνα του πάνω στο κλαδί ενός δέντρου να τη βλέπει ο Πέτρος να φοβάται για να δουλεύει. Και δεν σταμάτησε μέχρι να τελειώσει το θέρος. Αυτός ο άγνωστος ήταν ο Χριστός, μας λέει η Σγουροκατερίνα, που αγαπά τη δικαιοσύνη ανάμεσα στους ανθρώπους.